Γεια σας, καλώς ήρθατε στην Κομικάρλ Χρύς TV και σήμερα θα σας δείξουμε κάποια επιπλέον προγράμματα της Adobe εκτός του Photoshop και After Effects. Είναι για μελλοντικές για μελλοντική εκμάθηση των αντικειμένων, όπως είναι π.χ. το Adobe Lightroom, το Adobe Flash Professional, Adobe Audition, Premiere, Illustrator, InDesign και κάποια άλλα των Maxon, όπως είναι το Cinema 4D και της Autodesk, το 3ds Max. Και επειδή επιτέλους πια πριν από λίγο καιρό είχε αλλάξει ονομασία από PSAE, που δηλαδή μόνο για το Photoshop και το After Effects το κανάλι μας, σήμερα θα σας δείξουμε τα νέα στοιχεία μάθησης και των υπόλοιπων προγραμμάτων εκμάθησης του Flash Professional, του Auditions, του Premiere, του Illustrator και του Adobe InDesign, Cinema 4D, 3ds Max, εκτός του Photoshop, του After Effects, αλλά και του Adobe Photoshop Lightroom. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με πρώτο στόχο το Adobe Audition, ώστε να δούμε πώς θα μπορέσουμε να μετατρέψουμε τη φωνή μας σε πιο καρτουνίστικη, λίγο πιο ανδρική, λίγο πιο βαριά, λίγο πιο γυναικεία, λίγο πιο κοριτσίστικη, λίγο έτσι να την κάνουμε έτσι μια πολύ ενδιαφέρουσα φωνή, π.χ. στον τόνο της Clucky's Chicken. Λοιπόν, θα φτιάξουμε μερικά αντίγραφα. Π.χ. θα μπορούσαμε να κάνουμε μερικώς να ακουγόμαστε μέσα σε πάρα πολύ κόσμο, να είμαστε σε διαφορετικές προσωπικότητες διάφορου είδους των ανθρώπων, π.χ. μέσα σε θέατρο ή μέσα σε γήπεδο ή μέσα σε συναυλία. Μπορείτε να σκαρφιστείτε ένα σωρό θέματα. Απλώς εγώ, επειδή εκτός τώρα κατέχω μέχρι και το μοντάζ, θα μπορούσαμε να δείξουμε μερικά απίστευτα θέματα με το Adobe Audition. Όταν έχουμε κάποια ολοκληρωμένα βιντεάκια, να τα φτιάχνουμε ή στο Premiere ή στο Camtasia Studio. Τέλος πάντων, δεν θα προχωρήσω σε βαρετά θέματα. Θα ήθελα μόνο να σας πω ότι το σημερινό μας μάθημα για πρώτη φορά ξεκινάει με επιπλέον προγράμματα της Adobe εκτός Photoshop και After Effects. Θα ανοίξουμε για δεύτερη φορά το Adobe Audition, ώστε να φτιάξουμε μία από τις βασικότερες φωνές που λέει κάποιος, αχ, τώρα πώς θα μετατρέψω π.χ. τη φωνή μου, ενώ π.χ. είναι άντρες ή γυναίκα, σε ανδρική ή γυναικεία φωνή. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε και να φτιάξουμε μια από τα μεγαλύτερα θέματα, δηλαδή πώς μεταμορφώνεται η φωνή, π.χ. πώς μπορούμε να το κάνουμε μέσα σε κόσμο. Το πρώτο θέμα είναι αυτό. Πώς θα μπορούσαμε π.χ. να νιώθουμε ότι είμαστε μέσα σε κόσμο, έτσι. Λοιπόν, πηγαίνουμε τώρα File, New και Multitrack Sessions. Εδώ θα γράψουμε τώρα κόσμος πολύς ή πολύς κόσμος. Πολύς κόσμος. Εν τω μεταξύ θα κάνουμε τώρα ένα OK εδώ. Γράφουμε εδώ π.χ. κάποια παλαμάκια, έτσι. Με συγχωρείτε λίγο, έκανα μια γκάφα. Μισό λεπτάκι λίγο. Για να δούμε τώρα
πώς φτιάχνει αυτό. Κάνουμε μόνο αυτό καλύτερα. Ωραία, και πηγαίνουμε εδώ. Πηγαίνουμε λοιπόν εδώ και πατάμε. Ωραία, για να το ακούσουμε εδώ και πατάμε. Εδώ και πατάμε. Ωραία, θα κόψουμε λίγο από εδώ. Έτσι. Copy to new, για να έχουμε αυτό το πεδίο ελεύθερο. Και αυτό εδώ, μέχρι εδώ. Ξανά copy to new. Ωραία. Έχουμε τώρα εδώ αυτό εδώ που κάνει. Αυτά δεν μας χρειάζονται, οπότε σβήσιμο. Σβήσιμο. Τέλος πάντων. Και θα κάνουμε ένα file εδώ. Έλα εδώ. Multi-section. Και εδώ πάμε. Χειροκροτήματα. Ωραία. Και παίρνουμε αυτό και το βάζουμε εδώ. Ωραία. Για να το ακούσουμε λίγο μια στιγμούλα. Ωραία. Όπως βλέπετε έχει γίνει καταπληκτικό. Λοιπόν, με Alt και αριστερό κλικ το συνεχίζουμε έτσι. Και τα παίρνουμε τώρα όλα μαζί και αριστερός Alt και το βάζουμε από κάτω. Για να ακούσουμε τώρα. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε εδώ έτσι. Ξανά. Θέλω να σας δείξω ακριβώς τι προσπαθώ να κάνω. Το βάλουμε κάπου εδώ. Για να δούμε τώρα. Βλέπετε, ακούγεται μια πολύ τέτοια φωνή. Το πάρουμε όλο αυτό, το μεταφέρουμε κάπου εκεί. Ωραία, το βάλουμε ξανά κάπου εδώ. Συγκεκριμένως θα φτιάξουμε κάποια θέματα που να είναι έτσι πολύ αποκλειστικά, έτσι τέτοια τάχα μου δήθεν. Για να ακούσουμε πάλι. Ακούτε τα παλαμάκια. Διπλάσια ακούγονται. Και πάμε τώρα να τα πάρουμε ξανά όλα μαζί και να τα κάνουμε ένα copy έτσι. Έλα ξανά εδώ. Εδώ κάπως έτσι. Να το φέρουμε κάπου εκεί. Έτσι. Κάπου εδώ. Και για να ακούσουμε. Βλέπετε έτσι. Ωραία. Είναι και πώς θα το δει κανείς, πώς να το κάνει. Σημασία έχει όμως το Adobe Audition να είναι πιο ωραίο. Και όσο βάζουμε δηλαδή συχνότητες, τόσο πιο πολύ θα ακούγεται. Για ακούστε τώρα. Καταπληκτικό έτσι. Ωραία. Όπως βλέπετε έχουμε κάνει στη στιγμή ένα από τα κυριότερα θέματα
με στόχο για σήμερα τώρα το Adobe Audition. Και όπως βλέπετε έχουμε πετύχει το ακατόρθωτο. Νομίζω ότι έχουμε πετύχει κάτι το οποίο είναι για πάρα πολλά έτσι θέματα, και όποιος το έχει και το αποκτήσει θα έχει πολλές γνώσεις. Θα πάμε λοιπόν τώρα να βάλουμε εδώ ένα εδώ πρώτο εδώ έτσι εδώ effects για να δούμε που είναι. Ωραία, εδώ start wherever και εδώ πάμε π.χ. έτσι εδώ π.χ. το κάνουμε λίγο πιο τέτοιο. Ωραία. Ωραία. Πάμε τώρα σε όλα να τα βάλουμε έναν ήχο έτσι βαρύ τάχα μου. Έτσι, για να δούμε τώρα. Ωραία. Θα πάμε λοιπόν να το πολλαπλασιάσουμε κιόλας. Εδώ για να δούμε τι έχουμε για να βάλουμε. Βάλουμε π.χ. αυτό το auto egg εδώ έτσι. Ωραία. Ακούσατε? Πραγματικά φανταστικό. Πάμε λοιπόν να δούμε τι άλλο έχουμε. Voice π.χ. να βάλουμε. Για να δούμε στο echo. Υπάρχει το voice. Για να βάλουμε και αυτό. Το ανεβάσουμε κιόλας. Για να το ακούσουμε τώρα. Σαν θόρυβος από χιλιάδες χειροκροτήματα. Π.χ. μέσα σε θέατρο μάλλον. Γιατί μάλλον είναι κομμωδία αυτό που παίζει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχουμε κάνει στη στιγμή κάτι το απίστευτο, έτσι. Να μην τους ευχαριστήσω κιόλας. Λοιπόν, εύχομαι να το καταφέρετε κι εσείς, γιατί νομίζω ότι θα είναι πάρα πολύ καλό αυτό που πετύχαμε. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να νιώσουμε κάπως έτσι απελευθερωμένοι. Τι ήταν αυτό, κομμωδία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Εύχομαι αυτό που είδατε να το εμπεδώσετε, γιατί νομίζω ότι το Adobe Audition θα μας κρύβει ακόμη περισσότερες εκπλήξεις.
στα επόμενα μαθήματα που θα ακολουθήσουν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ παιδιά για την προσοχή σας. Να έχετε ένα όμορφο απόγευμα. Γεια σας.